Με μεγάλη χαρά φιλοξενούμε σήμερα ένα μεγάλο αθλητή της Καλιθέας που έχει δοξάσει την πόλη μας και τα ελληνικά χρώματα γενικότερα. Πρόκειται για τον Νίκο Λιδάκο, ο οποίος είναι 2 φορές παγκόσμιος πρωταθλητής, έχει στην κατοχή του 4 πανευρωπαϊκά πρωταθλήματα, έχει κατακτήσει μεσογειακό κύπελλο, 9 βαλκανικά μετάλλια και φυσικά πάρα πολλά μετάλλια στη χώρα μας. Νίκο, καταρχήν, πόσα χρόνια ασχολείσαι με το άθλημα, το Σότοκεν Καράτε? Καλησπέρα, Βαγγέλη μου. Ευχαριστώ πολύ που μου παρακολουθήσατε σε εσένα αυτή τη στιγμή. Την ανασχόληση με το άθλημα την κάνω από ηλικία 4 χρονών. Και τώρα είμαστε στην ηλικία των? Τώρα βαδίζω στα 28 σιγά-σιγά, όπου να έρθει. Είμαι 24 χρόνια στον χώρο του καράτε, ίσως στο πιο παλιό σύλλογο της Καλιθέας, του Σπαρταγούρους, που είναι και ο πατέρας μου δάσκαλος, ο Μέσης και δάσκαλός μου. Από εκεί πέρα με έδωσε μέσα από το άθλημα, το οποίο υπηρετώ μέχρι σήμερα, αγαπώ και κοιτάω όσο μπορώ το καλύτερο να προβάλλω μπροστά, είτε για το σύλλογό μου είτε για τη χώρα μας. Άρα η ανασχόλησή μου είναι κοντά στα 24 χρόνια, με πάθος, αγάπη και λατρεία για αυτό το άθλημα. Από το 1998 πήρα το πρώτο μου πανελλήνιο μετάλλιο στην ηλικία των μέτρων, σαν με 2,5 στα πρωταθλήματα, και έως σήμερα έχω κατακτήσει πολλές υψηλές διακρίσεις. Πάντα θα λείπουν διακρίσεις από ένα κανένας πρωταθλητή. Πάντα κοιτάμε να είμαστε στο στόχος μας στο υψηλό επίπεδο και είμαστε πεντάδο. Πιστεύω όσο μπορώ το καταφέρνω με τον καλύτερο τρόπο και με τη βοήθεια του πατέρα μου βασικά. Μάλιστα. Όταν λέμε Σότοκεν Καράτε, να μιλήσουμε λίγο για την επικινδυνότητα του αθλήματος. Είναι επικίνδυνο άθλημα τελικά? Δεν είναι επικίνδυνο άθλημα. Ότι κάποιος εννοεί να πολεμική τέχνη μπορεί να είναι επικίνδυνο. Το θέμα είναι ότι πώς τη διαχειρίζεσαι. Το καράτε είναι αμυντικό σαν άθλημα. Δεν έχει επιθετικότητα. Από εκεί πέρα, άμα είσαι σωστός καθηγητής σε αυτό που διδάσκεις, εσύ ολοκληρώνεις έναν μαθητή πώς θα το κάνεις. Εμείς κοιτάμε πάρα πολλά στα παιδιά, μαθαίνουμε το καράτα πώς έχει, την πειθαρχία πάνω απ' όλα, το σεβασμό προς τον συνάνθρωπο μας, είτε τον αντίπαλο είτε τον συνανθρώπο μας, και μετέπειτα να πατήσει τον δρόμο. Στη σχολή υπάρχουν πολύ μικροί μαθητές. Όντως είναι αλήθεια, έχουμε από ηλικίας 4 χρονών έως 60. Μάλιστα. Να πάμε τώρα σε μια λεπτομέρεια σημαντική. Ο Δήμος της πόλης μας βοηθάει στην προσπάθειά σας? Ειλικρινά να θα μιλήσω, δεν έχει βοηθήσει καθόλου ο Δήμος. Και με στεναχωρεί αυτό που το λέω κάμερα αυτή τη στιγμή, γιατί είμαστε ένας από τους, ξανατονίζω, παλαιούς συλλόγους στην Καλιθέα. Πολυνίκη σύλλογος σε 3 μαχητικά αθλήματα, το καράτε, την πυμαχία και το boxing, που ο δάσκαλος και προπονητής πτυχιούχος, εκτονίος του πτυχιούχος, αλλαγή γραμματεία είναι ο πατέρας μου, γιατί κάποιοι δεν έχουν κάνει το πτυχίο και επάγγελο του διδασκαλία. Κάθε χρονιά ο Δήμος, με ντοκουμέντα και με γραπτά έγγραφα, μας βραβεύει τιμητικά για τις διακρίσεις που έχουμε φέρει σαν σύλλογος. Όταν φέρνουμε σαν σύλλογος 20 ή 30 μετάλλια σε διεθνείς διοργανώσεις, εσωτερικές πανελληνίου διοργανώσεις, κρατικές δηλαδή, αυτό είναι ένα σημαντικό γεγονός, στο οποίο είναι και τιμή για την πόλη μας, αλλά και τιμή για τη χώρα μας. Όταν αγωνιζόμαστε στο πρέπει να αγωνιζόμαστε για μας, για το εθνική ομάδα, για την Ελλάδα μας αγωνιζόμαστε. Θυμάμαι το εθνό σου, πώς και υπηρετούμε το εθνό σου, το ξέρετε καλά. Από εκεί πέρα δεν έχω στηριχθεί προσωπικά σαν Νίκος Λιδάκος. Ούτε εγώ, ούτε ο σύλλογος από το Δήμο μας. Και κάτι που τελευταία έγινε και με στεναχώρησε πάρα πολύ και εμένα και το δάσκαλό μου, και θα το τονίσω εδώ πέρα. Έγινε μια μερίδα αθλητισμού στο Δήμο μας κατά του bullying, που έγινε λίγο ζήτημα το τελευταίο διάστημα που επικρατεί λίγο παρεδόντο το θέμα. Ούτε μια πρόσκληση λάβαμε, σαν ξαναλέω πάλι αρχαιότερος σύλλογος του Καλιθέα και πολυνίκη σύλλογος. Ούτε μας έχει κάνει κανείς να δώσουμε ένας από εμάς τα φόντα μας. Δεν το λέω αδικία ούτε για τους άλλους συναδέλφους των μαχητικών αθλημάτων, γιατί εμείς ή γιατί αυτοί. Αλλά είναι κρίμα όταν έχουμε κάποια καλά στοιχεία η πόλη μας, να μην τα συσσαγωγικά να τα επικρίνουμε. Και αν θέλουμε να στείλουμε ένα μήνυμα στο φίλο μας τον Δήμαρχο, τον Δημήτρη Κοκάρναμο, ποιο θα είναι, τι θέλουμε από το Δήμο?
Ακριβώς. Επειδή με τον Δήμαρχο γνωριζόμαστε δεξιά από παιδί βασικά. Ήταν και με τον πατέρα μου είναι πολλά χρόνια και φίλοι και γνώριμοι. Εγώ ειλικρινά, με όλο το σεβασμό προς το πρόσωπό του και γενικά στην περιοχή μας, θα ήθελα κάποια στιγμή, όχι να βοηθηθώ με την να βοηθάμε, κάποια στιγμή να νιώσω ότι είμαι ένα παιδί της Καλυθέας, όχι να είμαι στα πρωτοσέλιδα. Αυτά δεν μου είναι κανένα, κάποια στιγμή θα σταματήσουν. Θέλω να είμαι ένας άνθρωπος που να με βλέπουν, θα είμαι πρότυπο, να με βλέπουν αν είναι αυτός, ο Λιδράκος, κάποια στιγμή τύψει την πόλη μας, εντάξει. Θέλω κάποια στιγμή να βοηθήσουν όσο μπορούν με τον καλύτερο τρόπο το δικό τους. Τώρα έχω πανελληνικό πρωτάθλημα σε 2 μήνες. Το budget είναι υψηλό. Υπάρχουν χορηγοί στην περίπτωση αυτή. Οικονομικά πώς θα. Πλέον η κάθε ομοσπονδία με τις σχολές που περνάνε κατά καιρούς δεν υπάρχει χρηματοδότηση ή επιχορήγηση να μας στηρίξει. Άρα κοιτάμε από μόνοι μας, είτε άμα είμαστε στο δημόσιο, είτε από χορηγούς, να μπορούμε να καλύψουμε κάποια έξοδά μας. Αυτή τη στιγμή το τελευταίο διάστημα με έχει στηρίξει πολύ η καφετέρια των Πανταντρές στην Καλυθέα, το κομμωτήριο Ευάγγελος του κ. Αλπάλμη στην σχολή και άλλοι διάφοροι παράγοντες της Καλυθέας φίλοι, ξαναλέω. Αλλά όταν μιλάμε για ένα ποσό των 1.000 ευρώ, γνωρίζετε κι εσείς ότι δεν είναι εύκολο. 1.000 ευρώ παίρνουμε και φεύγουμε σε μια εβδομάδα. Άρα πρέπει να ψάχνουμε και εμείς λίγο μέσα μας, γενικά τι μπορούμε να κάνουμε καλύτερο, έστω να καλυφθεί ένα ποσό. Η επόμενη αγωνιστική δράση πότε είναι, είπαμε? Το επόμενο μου πρωτάθλημα είναι το Πανευρωπαϊκό στη Γαλλία το Μάιο, στο Μομπελιέ, που είναι. Νότια Γαλλία. Μάλιστα. Που είναι ταξίδι, θα παραμείνει 2-8 ημέρες. Είναι η καλύτερη της Ευρώπης. Αγωνίζεται εκεί πέρα, ένα πρωτάθλημα δυνατό. Έχουμε 2 μήνες μπροστά μας. Είμαι σε καλή κατάσταση και ψυχολογικά και σωματικά. Και πιστεύω όλα να πάνε καλά, να έρθει ένα θεμητό αποτέλεσμα ακόμα. Πιστεύω η βοήθεια όλων είναι σημαντική και για έναν πρωταθλητή ή για έναν αθλητή. Σου ευχόμαστε να έρθεις με τον Χριστό και πάλι. Καλή επιτυχία. Κυρίες και κύριοι, Νίκος Λιδράκος. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση να μιλήσω εδώ, να μάθει ο κόσμος ποιος είναι ο Λιδράκος, ποιο είναι το καράτε, αν δεν ξέρει. Χαρά μου είναι να μιλάω όσο μπορώ στην νεολαία, να είμαι ένα πρότυπο κάποια στιγμή για ποιον να σταματήσω και να ασχοληθούν, λέω, σε όλο τον κόσμο και σε όλα τα πράγματα με τον αθλητισμό, ανεξαρτήτου. Αυτό είναι μήνυμα προς τους γονείς, να μην αφήνουν τα παιδιά τους όλη μέρα στους πολεμιστές και όλη μέρα σε πάρκα και να δώσουν μια χαρά, να βοηθήσουν να δουν αθλητισμό, ωστόσο να έχουν κάτι να ξεδίνουν. Γιατί όλη μέρα σε ένα σπίτι, σε ένα πολεμιστή, δεν γίνεται. Νίκο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαρά και επιτυχία. Ευχαριστώ.